από τον ψόφο. Την πάτησα. Έπρεπε να ντυθώ λίγο καλύτερα. Καλημέρα σας, τι κάνετε, πως είστε? Mike on the bike. Όπως σας είπα πριν από λίγες μέρες, πήρα καινούριο κράνος. Το συγκεκριμένο κράνος λοιπόν έχει μία ιδιομορφία. Είναι έτσι η σχεδίασή του, που δεν σου δίνει χέρι για να κολλήσεις απάνω του βάση, να βάλεις κάμερα κλπ. Κλπ. Οπότε λέω να δω μήπως μπορέσω να φτιάξω επιτέλους και εγώ ένα chin mount, το λεγόμενο αυτό που βάζει την κάμερα εδώ μπροστά στο κράνος. Ψάχνω λίγο από εδώ, ψάχνω λίγο από εκεί. Καλά, υπάρχουν, μιλάμε τώρα, εντάξει, κάτι βίντεο κτινέλ. Ο άλλος έχει πιάσει, έχει τρυπήσει το κράνος του παιδιά μόνο και μόνο για να βάλει την κάμερα. Ψάχνω, που λέτε, σε πρώτη φάση να δω αν υπάρχει βάση κύλι, όχι κυρτή, δηλαδή αντί να πηγαίνει έτσι που πηγαίνουν όλες οι βάσεις, να πηγαίνει από την ανάποδη μεριά, που να μπορεί να κολλήσει την επιφάνεια του κράνους. Δεν βρήκα. Και μετά από λίγο ψαξιματάκι πέφτω πάνω στο βίντεο ενός τυπά, ο οποίος έχει κάνει την εφαρμογή που έχω κάνει και εγώ τώρα αυτή τη στιγμή και βλέπετε αυτό το βίντεο, με το helmet stripe. Αυτό δηλαδή, αυτή τη βάση δηλαδή που έχει τα δύο λουράκια, και το έχει κάνει chin mount. Θα βάλω το link κάτω στην περιγραφή να το δείτε και εσείς άμα θέλετε. Το βασικότερο, παιδιά, της υπόθεσης είναι το εξής, ότι είναι μία λύση την οποία μπορείτε να την κάνετε με τα αξεσουάρ που υπάρχουν στις περισσότερες κάμερες τώρα πια στο σετάκι σας, το αρχικό, χωρίς να χρειαστεί να δώσετε παραπάνω χρήματα για να αγοράσετε αξεσουάρ για να φτιάξετε ένα chin mount. Όχι ότι είναι μεγάλη αμαρτία ή μεγάλο πράγμα να δώσει κάποιος 5, 10, 15 ευρώ για να αγοράσει ένα σετάκι που να μπορεί να βάλει την κάμερά του στο σαγόνι του κράνους που λένε, αλλά από τη στιγμή που μπορείς να το κάνεις by yourself, γιατί να μην το δοκιμάσεις. Το δεύτερο κομμάτι της ιστορίας μας είναι ότι αυτή η λύση όντως δουλεύει. Βλέπω ότι έχω ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο με πολύ καλή γωνία. Αυτό ήταν το έκτακτο motovlog για σήμερα, με την πατεντούλα για να βάζετε την κάμερα πάνω στο κράνος. Mike on the bike. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και ό,τι και να οδηγάτε, να το απολαμβάνετε και να προσέχετε. Τα λέμε και πάλι.